Η ελληνική χειροτεχνία είναι ένα ζωντανό κομμάτι της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Μια γνώση που μεταφέρεται από γενιά σε γενιά και συνεχίζει να εμπνέει μέχρι σήμερα. Για να συνεχίσει όμως να εξελίσσεται, η χειροτεχνία χρειάζεται νέες ευκαιρίες. Εκπαίδευση, στήριξη, σύνδεση με το σήμερα. Μέσα από μια ολοκληρωμένη στρατηγική ανασυγκρότησης της ελληνικής χειροτεχνίας, αναπτύχθηκαν εκπαιδευτικά προγράμματα σε όλη τη χώρα. Η γνώση μεταδόθηκε. Οι δεξιότητες ενισχύθηκαν. Και μια νέα γενιά δημιουργών άρχισε να διαμορφώνεται. Σήμερα, η πρωτοβουλία περνά στο επόμενο στάδιο, τη δημιουργία της ψηφιακής πλατφόρμας ελληνικής χειροτεχνίας. Έναν σύγχρονο χώρο που χαρτογραφεί, συνδέει και αναδεικνύει το ελληνικό χειροτεχνικό οικοσύστημα. Η ελληνική χειροτεχνία δεν ανήκει μόνο στο παρελθόν, ανήκει στο παρόν και στο μέλλον. Μια κοινότητα που εξελίσσεται. Ένα οικοσύστημα που μεγαλώνει. Το έργο υλοποιείται στο πλαίσιο του Εθνικού Σχεδίου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0, με τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Next Generation EU.